Γεια σας παιδιά. Σήμερα τώρα εδώ βασικά παίζουμε League of Legends Aram μαζί με 7V Games. Μισό να τσεκάρω αν δουλεύει. Ωραία. Είμαστε μια χαρά. Κάθε φορά τι ωραία τι καλά. Τραλαλά τραλαλά. Εγώ παίζω με Άσα Aram. Ο Θάνος παίζει με τι παίζεις? Με Σιβάνα. Ναι. Βασικά δεν θα έπαιρνα Σιβάνα με τίποτα, θα έκανα Ζάρι, γιατί δεν είμαι καλός με Σιβάνα. Αλλά δυστυχώς με κράσαρε το game πριν να μπω. Για να πούμε ότι με μέλα με έχει ψιλοπάρει ο ύπνος, έτσι. Πούμε και αυτό. Μετράει, δεν μετράει. Μην το μάθουν πολύ οι κλειστές μου. Ξέρεις ότι εγώ έχω εκατομμύρια θαυμαστές σε όλο τον κόσμο, Θάνο. Παιδιά, έχω και λάθος spells, έχω το clarity από πριν που πέσαμε την Άρη. Τόσο μαλάκας είναι, παιδιά, καταλαβαίνετε. Δεν είμαι μαλάκας, απλά με κράσαρε το game. Κράσαρε ολόκληρο πέσα. Μια χαρά παιδιά, ο Drums 7 έχει την As. Εγώ ψηλό λαγκάρω, εντάξει δεν είναι τόσο άγρια τα πράγματα. Εκτός από το ότι έχω 320 κάτι ping, όχι αυτό δεν παίζει κανένα ρόλο. Κάτε εδώ ρε μαλάκα να χτίσετε κάπου τον άλλο σας. Να μου τα νεκρά σας. Χωρίς προφυλακτικό γάμος χτίσετε. Σακουλόζα. Υπάρχουν τριγύρω για να μπανάρεις όπως ο Νίκτρον, ο επαγγελματίας κλαψιάρης, ο Γιάρης. Μπρόντς 5 με καρκίνο, δεν σέβονται το όνομα, χαγιάτε κυρίνο. Έχω το lag φίλε. Αλήθεια, εγώ δεν λαγκάρω καθόλου. Εγώ έχω και το YouTube που φορτίζει. Είναι και αυτό. Περιμένω να ανέβει το προηγούμενο. Ρε μαλάκα. Τι λέει ρε μαλάκα? Τι καίες ρε. Πέθανες. Α, είσαι τόσο πίσω εσύ αγόρι. Τόσο μπροστά εννοείς. Ωραίος. Κάτω να πάρω εγώ να πάρω τη ζωή. Εγώ παίρνω ρε. Να φανταστείς πατάω φίλοι να γυρίσει και γυρνάει μετά από 5-6. Όχι εντάξει, κάνα 2 δευτερόλεπτα όπως τα θέλει. Μου πήρε το live. Εγώ στο πήρα φίλε. Κάτσε κουφί λίγο μαλάκα. Σίγουρα. Εσύ είσαι αυτός που χώθηκε. Όχι. Είμαι πίσω. Α, με κυνηγάει ο μαστρογιός. Πού μαλάκα γάμω τα κυρία στη λυσή. Φύγετε μωρέ, κάθομαι και κάθομαι. Ας το διάλογο, τώρα σκέφτω κι εγώ κύριε. Μου δώσω νέες τώρα. Μου πήρε και ο μάθος. Μου πήρε και το live. Black Cleaver, ορίστε. Τι σκορ έχεις? Μισό. Έχω 4-1-7. Εσύ? Εγώ 3-2-10. Εντάξει, καλά είναι. 11-16 έχουμε φίλε μου. Ψιλοξεσχίζουμε. 12. Sorry Τριστάνα, δεν μπορούσα να κάνω τίποτα εκεί που ήσουν. Ελάτε εδώ ρε νουμπίδια. Τι κάθεστε πίσω? Εγώ σου έσκασα όλη. Σου έτσι. Και πέθανες. Αλλά δεν πειράζει. Ρε μαλάκα, πόσα KS θα γράψεις? Ποιος σου κάνει KS πάλι? Ο Λυσίν αγόρι μου δεν είδες τι κάνει. Όχι. Τους κόβω όλη τη ζωή και πάει και τους κόβω το τελευταίο χιτάκι. Αφού τον αφήνεις, καλά σου κάνει. Είσαι μαλάκας.
Εσύ, γιατί μου φέρνεις και μετά μου φωνάζεις σκίες. Πω, το πήραν τον γκέιμ, φίλε. Ω, εγώ έχω φτάσει. Δεν το ήξερα γάμο, το κοίταγα πίσω. Έλα, αυτό παθαίνω κι εγώ φίλε. Εγώ τώρα που τραβάω δεν μπορώ να κουνήσω δεξιά και αριστερά και το έχω στον εαυτό μου, ξέρω εγώ. Και μπορώ να το κουνήσω μόνο από το χάρτη. Και βαριέμαι αφάνταστα ρε φίλε και το έχω αφήσει στον εαυτό μου και δεν έχω συνηθίσει να παίζω έτσι. Πάλι τα κιέζι, γάμω τη μάνα σας. Αμά ρε φίλε, δεν σου έκανε KS πια. Ούτε assist δεν σου έδωσε πια. Εσύ έκανες KS. Κοίτα λίγο πόσα assist τα έχω. Από 10 πήγα 12. Και ξέρεις μετά τι γίνεται, Πας 13! Απίστευτο. Αλήθεια σου λέω. Αλήθεια, δεν το ήξερα. Πω να μην έχω ένα heal ρε φίλε. Φύγετε. Άντε γεια. Bye bye. Τι θα γίνει αν το βάλω. Borderless. Δεν πιστεύω ότι θα χαθεί. Αν ακόμα δεν μπορώ να κουνηθώ. Οπότε, να, full screen. Εσύ πότε πέθανες, πώς θα κατάφερες πίσω από το turret? Λέει, εγώ είχε πάει το λίγο. Τι έβγαινες να βγάλω, κούμου του. Χαμάτο σπαθί. Χαμάτο σπαθί. BF short το λένε στα αγγλικά. Τι σκορ έχεις? Τι σκορ έχεις? Δεν ξέρω. 5-4. 5-4-12. Α, με έχουν και εσάρι φίλε, είδες? Φύγετε γάμο το κεφάλι σας όλοι. Έτσι και χώνεστε. Καλά, και έσκασα κι εγώ τώρα μία διπλή. Όχι την άξιζα φίλε. Όχι την άξιζα. Δεν μπορεί λυθεί την άρα. Έλα δεν τους βλέπεις και κόψεις πέρα. Έχετε μένο τον καλό εδώ πέρα να σας με το σπουδάω. Ωραία φίλε, έχω clarity. Έχω clarity. Ξέρω, γι' αυτό μου το κοπανάς κάθε μέρα. Το clarity ξέρεις ποιο είναι, η διάβια. Πάλι κιέσαι ο Nocturne. Έκανε ulti όμως. Ξέρω. Από τη στιγμή που χρησιμοποίησε ulti, εντάξει. Δεν μπορεί να το βγάζει και full KS. Έχει κάνει μεγάλο damage. Full KS αγόρι μου. Γιατί έμεινε με 2 χιτάκια πάρα. Ναι, έμεινε με 2 χιτάκια και το σκότωσε με την ulti. Μπορείς να το σκοτώσεις και με την Q φίλε μου άμα ήταν με 2 χιτάκια. Ελάτε εδώ τώρα. Α, και μου το κλέψε ο γαμότο. Μου το κλέψε ρε καθήκη. Καθήκη. Και so Midge report. Θα πεθάνω πιο πιθανό ρε μαλάκα. Τουλάχιστον. Τι. Frozen. Σάνο, πόσα kill έχεις? Εγώ. 7, 6, έχω 15. Και ίες όλα. Τι λέει ο άλλος? Shut the fuck up, ass. Να μη σπάει ο μαλάκα. Φάκι, φάκι θανάση. Με τα καλά σου τα λόγια το λέω. Μαλάκας είστε. Τι θα κάνουμε εδώ πέρα?
Πάμε. Πουμ. Όχι μαλάκα, δεν το βρήκε ultimate, έτσι. Μαλάκα. Δεν τον βρήκε ultimate. Στο διάλογο πια. Φάσε ultimate στην άπαρφη. Εμένα έλεγες ρε fuck you. Να. Βλέπεις κανένα. Τι το κάνω το game φανασάκι. Γιατί δεν άκουσα καλά. Sorry κιόλας. Φύγετε μωρέ, φύγετε. Φύγετε είπα. Άντε έρθει και λύση τώρα, θα αντισταθούμε. Basically παντού. Και να πάρω ένα. Καλό αυτό είναι και το Master Yi. Εσύ μπορεί να έχεις Master Yi, εγώ όμως φίλε μου ξέρω να παίζω Master Yo. Master Yi. Ξέρει να παίζει τα μπρίκια του. Μόνο με KS ξέρει να παίζει παιδιά με Master Yi. Master Yi. Ναι. Ναι ρε φίλος. Με τόσο lag παιδιά έχω φτάσει 8, 7, 20. Γι' αυτό φίλε μου, ξέρεις τώρα έτσι, τους γάμισα ανάποδα. Ρε! Ρε σκάω όλο τον damage και του κάνεις και η έδρα. Αλήθεια. Γι' αυτό δεν παίζω ποτέ Aram με ADC. Ειδικά με παίκτες που ξέρουν να παίζουν. Τόσο μαλάκες δεν μπορείτε να τα πάρετε. Τόσο μαλάκες πια. Τόσο. Έλα κοντά με μόνος. Ω, κοίτα που την έφαγα, κοίτα που την έφαγα όμως τη LeBlanc. Μαλάκα, αντί στα μιλούς. Έχετε και τον Πινάρ τώρα τι να τον κάνω να κάνεις. Μαλάκα έχω μαζέψει 1700 κάτι ευρώ να πούμε. Ευρώ Lol γύρω. Gold ίσως. Αυτά τα ξύνια πως τα λένε. Χρυσό ρε ηλίθι. Αντίπαλος ο Master τι items έχει βγάλει. Μαλάκα. Στο ditch. Για το put items. Για να δω τι βγάλει. Σκατάει βγάλει. Shut fuck up. Fuck up. Fuck. Fuck off. Το Master. Fuck off. Fuck off. Boom. Μισθά. Ωραίος. Αν και λίγο και η Σάκια, εντάξει είμαι tank. Οπότε. Λίγο και η Σάκια δεν ήταν κανένα φίλο μου, δεν προσπάθησε τώρα. Δεν ήταν κανένα και η Σάκια. Άντε από εκεί πέρα. Άντε από εκεί τώρα μου έδωσες. Έχω 2.500 ευρώ. Gold. Δεν έχω βράσει. Ελάτε πάμε όλοι μαζί να σπάσουμε το turret. Αυτό θα. Μπας και ψηφίσω να πάρω κανένα items. Τρώω και κανένα. Δεν μου βλέπει καλά. Θέλω να κάνω quadruple. Που χώνεται μωρέ ο άλλος. Αντίπα. Συγγνώμη. Δεν πάω να... Ξέρετε, τώρα θα σας αφήσω πάλι τα KS. Sorry κιόλας. Σας το πω, αλλά... Τον πήρα και το Zerath. Ξέρω, το δείχνεις. Κάτω όλοι φίλε. Το ξέρω, αλλά... Τέλος πάντων. Λοιπόν, ξέρεις τι θα πάρω τώρα, έτσι. Θα βγάλω το βαρύ πυροβολικό έξω. Θέλω 450 αυτή τη στιγμή. Θα βγάλεις το βαρύ πυροβολικό. Κοίτα λίγο ποιο είναι το βαρύ πυροβολικό items. Ξέρεις τι πρέπει να βγάλεις φίλε μου. Αυτό που είχε ο Master Yi μετά το Infinite Edge. Το δεύτερο που είχε ο Master Yi. Το χορευτής φαντασμάτων. Αυτό είναι καλό για την As. Ξέρω. Το χορευτής φαντασμάτων Πού είναι η ανεβά. Γιατί έσκασες ulti, δεν έσκασες τίποτα. Βασικά την ανήβια της σκότωσε αλλά έβγαλε τα αυγό οπότε ξαναζωντανεύει. Φάτε τους, εγώ δεν μπορώ άλλο. Πεθαίνω κατευθείαν. Εγώ πέθανα, δεν έπαιξε καλά τώρα. Όχι και κατευθείαν πάνω τους. Έλα Λυσίν. Έλα Λυσίν, πιστεύω σε σένα. Όχι Λυσίν, όχι Λυσίν, σταμάτησε να πιστεύω σε σένα. Πιστεύω στο Master Yi. Αλλά γιατί στο μήνυμα σου. Όχι ρε φίλε.
Όχι, να το πάρει και ανήβια το inhibitor. Έλα τώρα, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1. Σου πω εγώ μαστεργεί τώρα την inhibitor έσπασε. Τα αρχίδια σου έσπασε εδώ. Εδώ, τα αρχίδια της Θανάσης έσπασες. Τη Σιβάνα δεν ξέρω πως, την τέτοια δεν ξέρω πως σκότωσα. Καλά κάπως έτσι σκότωμες αυτή. Και να μαστεργεί τώρα. Οπ, σε είδα με σένα. Είναι. Έχω πάει και πούσεις. Α, δεν πρόλαβα. Δεν πρόλαβα να την κάνεις και σε αυτή, Πώς το πιάνεις έτσι. Ωραίος, ο άλλος ξεκίνησε. Σκατά inhibitor σπάσω. Πάμε κι εμείς τώρα. Συμφωνείς στο νοσάκι. Όχι ρε, δεν συμφωνώ. Έχεις κανένα πρόβλημα? Τον συμφωνάς. Χαξ. Καλή. Ωραίος. Φάτε και τη Λεμπλάνκ τώρα. Α, είναι και ο Ζέραθ εκεί. Σοφά. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Λοιπόν, πάμε να βγάλουμε και αυτό. Και πάμε τώρα να βγάλουμε λίγο ταχύτητα επίθεσης. Αυτό που μου είπες εσύ, το τέτοιο. Και όχι και ο Master, ναι. Συμφωνείς, Ανασάκη? Διαφωνώ. Θα recommend τι μου έχει. Α, Λίγο item. Frozen Mallet. Τώρα το Master τον έχω. Το άνετο. Στο άνετο, ναι. Το βάλει άλλη καλύβα. 2, 1, ναι. Μια χαρά που μου δίνει και speed αυτό. Θάνο, πόσα κύλα έχεις? Μαλάκα. 14. Μαλάκα, σας περνάω όλους. Ο Master έχει 20-12. Αφού με είσαι κάτω και η Εσάρι ρε, τι μας περνάς όλους? Σε έχω γαμίσει. Εγώ σκατά τάγκ έκανα τώρα, αλλά τέλος πάντων. Το kill το πήρα. Μαλάκας. Αυτό εντάξει. Ας μην είχα λαγκάρει τώρα, στην αρχή και θα σου λέω να μην είχα κρασάρει πουλα. Ρε φίλε, μου είχε το πιο άχρηστο. Η Σιβάνα δεν έχει μάνα και έχω σπέλ το διάβια. I know that I want to eat inhibitor. Θες να φας inhibitor? You want to break inhibitor? Το σπάστε ρε το inhibitor. Ξέρω, εγώ το σπάσα. Α, πέσα, μισκαλώσει. Καλώς εγώ. Τώρα έχουμε και δύο σπασμένα inhibitor, ωραία. Και είμαστε ακριβώς το ίδιο. Τώρα το live μου πάρει τιμό γιατί θα σας γραμμίσω μαλάκες. Τώρα πάμε. Τώρα θα το βαρύ πυροβολικό έξω. Δεν σας εκεί σε πέσω. Όπου είναι και λύση είναι εδώ. Έρχεται η Σιβάνα. Μπάνα έρχεται στα αρχίδια. Σπάσε το αυγό. Ωραία. Όχι που τον όλους ρε. Κοινικός. Κοίτα εδώ μου κουπανάνε μαλάκα, δεν καταλαβαίνω τίποτα. Σαν την φάκα. Μπάνα να έρχεται το χασμό μαλάκας. Στα αρχίδια. Πάω τώρα. Ναι. Ρε μαλάκα, σταμάτα να κάνεις καίες παντού. Μαλάκα, εγώ απλά τους χτυπάω. Δεν το χτύπησε αυτόν, εγώ το χτύπησα και του έκανες σχέση. Και μάλιστα έκανες και ability. Που απλά τους χτυπάς. Ούψ, Φάτονα τώρα, είναι. Άστε ρε, ψόψεις. Μαστέρ. Ξέρεις κάτι. Sorry παιδί μου, αλλά ψόφισες. Sorry κιόλας, αλλά ναι, όλους ψόφισε. Τώρα φίλο μου η Τριστάνα δεν θα ξέρει που να βάλει το πιστόλι της, έτσι. Εξαρτάται τι εννοείς με αυτό. Το πιάσει. Ότι δεν θα ξέρει που να βάλει το πιστόλι της. Γιατί θα τη σκοτώσω. Θα του πάρει το πιστόλι. Δεν ξέρει που να βάλει το πιστόλι της. Ξέρω εγώ που να στο βάλω εσένα το πιστόλι της. Και ο Θεός να το κάνει πιστόλι, είναι μια μπαζούκα μαλάκα. Πιστόλι. Ξέρει που να βάλει την μπαζούκα της.
Κοίτα λίγο kill, φίλε. Κοίτα λίγο Εγώ ενώθηκα με το Λυσίν. Τι έκανες? Λοιπόν, εσύ που είσαι... Α, ακόμα δεν είχες βγει, τώρα βγαίνεις. Εγώ. Το ξέρω. Τώρα έχετε ελεύθερο χρόνο για kill, όσο λείπει. Πάνω. Έχω και 24 τέτοια να φανταστείς, έτσι. 24 health. Μαλάκα, τι σας Ο κάνει? Νάρς σκοτώνει τα μήνυνα να βοηθήσω να μπας. Τι μαλάκες όλοι. Είπε ο άντρας, ο Βάρης. Έλα, σκότωσε έτσι όλους, φίλε μου. Ούλτι. Ούλτι στο άκυρο. Στο βρόντο, ούλτι. Έτσι. Ήταν ο κλόνος της. Αλήθεια. Ναι. Μαλάκα. Απλά σπατάει στην ούλτη σου για το τίποτα. Δεν ξέρω μαλάκα. Τον είδα σαν ήρωα εκεί πέρα. Ήταν η LeBlanc ρε βλάκα, όταν έχει κάτω από το 10% νομίζω, 20% της ζωής της, βγάζει ένα κλόνο. Λοιπόν, Και θα πάρω λίγο life. Μην πάρεις το life μαλάκα. Δεν στο παίρνω ρε. Έλα Ποιο πάρε είναι το life. Μαλάκα τι γαμίς τώρα, έλα. Έχει και το πίσω ρε. Έχει το πίσω. Κάτσε να έρθει κι εγώ να παίξουμε defense. Μην πήρε το life μαλάκα. Nocturne. Σιγά σιγά μη βιάζεις. Να μην πάρετε το life μαλάκα, σας γαμίσω. Εμάς φτιάχτηκε το inhibitor ρε. Ξέρω, αυτός όμως... Αχ, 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 όχι, όλοι σε μένα έρχονται. Γιατί, Τη σκότωσε όμως. δεν ξέρω. Ωραίος. Τι μηχανάκια Το ξέρω ακούω. φίλοι, μόνο τα μεγάλα ταλέντα τα κάνουν. Ο κάγκορος από κάτω ρε. Δεν σέβεται τίποτα. Μπροστά κορύβας καίγεται μάγκα μου όλη η Αθήνα. Παιδιά τώρα εντάξει και χωρίς εμένα το έχετε. Όχι, καμία δύναμη. Τι εννοείς? Σε Ξέρω, χρειαζόμαστε μαλάκα. Α, Μμμ. ξέρω. Εγώ κάνω Να σου- μαλακία βασικά σαν τάγκ τώρα γιατί δεν πήρα καλά τέτοια. Μαλάκα τι σας κάνω αυτό σου μάστα. Που να είχα ένα Ναι. exhaust τώρα φίλε, τα είχα κάνει. Να πάω εγώ τώρα εκεί θα τους κάνω. Κάτσε να έρθω. Ούψ, ούψ, Ούψ. ούχ μαλάκα. Μαλάκα, αυτό δεν το είχα δει. Κάνω σήμερα μαλάκα θα πάρω αυτό. Ελάτε κι εσείς, ελάτε να σας κάνω κι εσείς. Όπα και το triple. Όπα και το triple. Έκανες triple ρε. Έτσι γατάκια. Ό,τι κάνει ο Θάνος. Ό,τι μαλάκας πολύ. Μα πάρω το life εγώ. Έκανες triple ρε. Ναι γατάκι. Πόσα kill έχεις? 32. Ο Χριστός και η Παναγία. Έχεις 32 kill. Να, Τα λένε μετά δεν κάνει carry ass. Έλα πείτε. Να σπάς την inhibitor. έρχομαι ρε μαλάκες τώρα. Μένετε. Μην ανησυχείτε, εδώ είμαι. Εδώ είμαι. Ήρθε ο σωτήρας σας. Πού πάτε μωρέ, πού πάτε μωρέ ξεφτυλισμένα. Πάτε μωρέ ξεφτυλισμένα, πού πάτε λέτε εδώ γαμώ το σπίτι σας με σκοτώσετε. Leafy no hell. Μαλάκες αλήθεια τώρα. Θάνο μ' ακούς? Σ' ακούω ρε. Ποιος έγραψε no help? Εγώ. Γιατί αφού είναι όλοι πεθαμένοι πώς να σε βοηθήσουν? Ήταν οι δύο εκεί πέρα. Θα σε βοηθήσει ο Nocturne στους 3. Θα κάνω. Γιατί όχι. Εγώ τουλάχιστον κόβω κάτι. Και ο Master Yi κόβει. Αλλά τον έφαγε ο Νάρ. Γιατί χώθηκε.
Τώρα φίλε ξέρεις τι θα κάνω. Ξέρω. Θα αρχίσεις να κάνεις ό,τι κάνεις κάθε φορά, γαμιέσαι. Λάθος κάνω. Ψόφα! Λοιπόν, αμυντικά αντικείμενα. Ελάτε! Βοήθεια! Περίμενε με Nocturne. Ναι, κάνω βίντεο να ξέρετε. Bye. Όχι. Να βγάλω λίγο τέτοιο ρε, να παίξω και λίγο tank. Να βγάλω λίγο θωράκις. Τι tank ρε ηλίθιε με την Ash. Κοίτα λίγο items όμως. Και σου λείψει θωράκις από όλα τα items που έχεις πάρει. Ναι. Είσαι θωράκις. Τι θα κάνετε και αυτό. Άιντε μωρέ χωθείτε. Κάστε και τους κοιτάτε. Άιντε ρε μαλακές. Δεν κόβουν τι. Θέεις και αιχμή του επίρου. Του απείρου. Έλα μωρέ μαλάκα γύρνα ηλίθιε. Τι? Μαλάκα τι ηλίθιος. Μαλάκα θα το γαμίσω. Τι έκανε πάλι? Το δες. Όχι, τι έγινε? Είχε full life έτσι. Ναι, Και εγώ ήμουν στη μέση περίπου. ναι. Σιγά μην έρθει να σε βοηθήσει ρε ηλίθιε. Είχε full life και εγώ ήμουν στη μέση. Προχωράει κανονικά και μου παίρνει και το life. Να το Κρατήσουν άρ. Τώρα πήγε και χώθηκε μόνος. Ναι, γιατί τώρα μπορούσε να γίνει μεγάλος ρε. Και πριν μεγάλος ήταν. Κάτσε εδώ μέσα. Πάμε. Και μάλλον πάμε πάμε. Πάμε. Ωραίος. Shut the fuck up. Thanos, are you ready? Κοίτα πάλι εγώ με τον Γκνάρα. Όχι μαλάκα μου, θα σε αφήσω. Πόσο πιο πολύ θωράκις να πάρω. Κάτι που να μου βγάζει κάτι καλύτερο. Έλα μου ρε παπάρα, προχώρα μια ώρα. 10% μου σπίτι. Αλλά γιατί δεν παραπέμπει. Τέλος πάντων. Πείτε μου μετά αν έχω καλό build. Σας παρακαλώ. Ελπίζω να είναι λίγο καλό για Σιβάν. Ωραίος. Ωραίος baby. Είπα να το χειριστώ με ελαφρά πηγηματάκια. Ωραίος ο Νάρ. Ωραίος. Τώρα το πήρα. Γαμώ τη Λεμπλάνκ. Έλα πάμε να χωθούμε. Πάμε να γίνουμε άντρες. Παρόλο που είμαι γυναίκα ήρωας. Δεν πειράζει, άντρες θα γίνουμε. Έλα Λεμπλάνκ. Εδώ σε ζητώ. Σε να βαράει το tower, σε να βαράει το tower ηλίθιο. Με νοιάζει. Θα το σπάσουμε σήμερα. Το σπάσε λίγο. Κάνω, ξέρεις τι έγινε, το τελειώσαμε. Είμαστε ήρωες, είμαστε ήρωες. Και πέθανα. Να σου πω, το 40-13-31, τι σκορ είναι. Nice παιδιά. Το πήραμε το game, όχι σαν το προηγούμενο. Λοιπόν, παιδιά, στο προηγούμενο LOL δεν έπαιξε και τόσο καλά με Ζιντζάο. Τώρα ελπίζω να ξέρετε πόσο καλός είμαι. Πόσο ώρα κάναμε?
Δεν ξέρω. Oh, Τώρα well. θα ακόμα θα δω. Λοιπόν, παιδιά, να σας καληνυχτήσουμε. Η ώρα έχει πάει 1. Η ώρα είναι 2 παρατέταρτο το ξημέρωμα. Από δίπλα κοιμούνται. Πριν λίγο μπήκα να μου πούν και να κάνω ησυχία, αλλά τέλος πάντων. Αυτά, παιδιά. Δεν θυμάμαι, μου χτύπησε την πόρτα. Γεια σας, παιδιά. Τα Λοιπόν, λέμε σε ένα ακόμα παιδιά. βίντεο. Α, επίσης κάντε like, λέμε. subscribe, γενικά τα συνηθισμένα εσείς.